κύριοι, καλώς ορίσατε στο The Thailand World Spa. Σήμερα λοιπόν σας παρουσιάζουμε ένα νέο σπα εδώ στη Θεσσαλονίκη, όπου οι υπηρεσίες χαλάρωσης και ευεξίας είναι αυτό που μας ενθουσιάζει, διότι οι μέρες έχουν πολύ στρες και εμείς αποφασίσαμε σήμερα να ριλαξάρουμε. Κοντά μου η Μαρία Χατούδη, η οποία είναι η ιδιοκτήτρια του χώρου και μάλιστα όχι μόνο ιδιοκτήτρια, είναι και αισθητικός αλλά και σύμβουλος εναλλακτικών θεραπείων. Έτσι. Καλησπέρα λοιπόν. Καλησπέρα, καλώς ορίσατε στο χώρο μας, στο The Thailand World Spa. Είναι ένας χώρος χαλάρωσης και ευεξίας με ανατολίτικο πρότυπο, ύφος και εννοείται σε μεγάλο βαθμό θυμίζει Άπο Ανατολή, πραγματικά Άπο Ανατολή. Τα ταξίδια σου στην Άπο Ανατολή είναι δεδομένα, διότι είδα και φωτογραφίες και το αρχείο σου, όπου πραγματικά πηγαίνεις, ενημερώνεσαι και προσφέρεις ό,τι πιο σύγχρονο υπάρχει στο θέμα του μασάζ, έτσι. Αυτό είναι το σίγουρο. Από εκεί εμπνεύστηκα όλο το χώρο αυτό για να έχω φτάσει μέχρι εδώ να κάνω όλο αυτό το πράγμα που βλέπετε, τον κολοσσό. Η μεγάλη μου αγάπη για το μασάζ με έφτασε μέχρι την Ταϊλάνδη. Στην Μπαγκόγκ που εκπαιδεύτηκα, πήρα το πτυχίο μου ανάμεσα στους Ταϊλανδούς και δεν σταματάω μόνο εκεί. Προγραμματίζω για ταξίδια για Θιβέτ, Ινδία. Μάλιστα, λοιπόν, θέλω να κάνω ένα σπα ή ακριβώς παίρνω τηλέφωνο και κλείνω ένα σπα. Τι είναι αυτό που μου προσφέρει το στούντιό σου? Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να ξεκινήσουμε με ένα μυοχαλαρωτικό μασάζ. Αμέσως μετά περνάμε. Μπορούμε να κάνουμε το ταϊλανδέζικο το μασάζ, το οποίο είναι μία ώρα συνεδρία. Υπάρχουν πάρα πολλές θεραπείες, να κάνει κάποιος λασποθεραπεία, να κάνει θεραπεία με φύκια, να κάνει σοκολατοθεραπεία. Με φυστιογενείς πέτρας από ό,τι οι hot stones, οι φυστιογενείς πέτρας είναι πραγματικά ένα απίστευτο μασάζ. Πόση ώρα κρατάει ένα μασάζ, Μαρία? Το μασάζ το χαλαρωτικό γίνεται στα 3 τέταρτα. Σίγουρα πιο μπροστά όμως θα πρέπει να μπει και στο χαμάμ, το οποίο το έχουμε μαζί. Η hot stones είναι μία ώρα θεραπεία. Και η αρωματοθεραπεία το ίδιο, είναι μία ώρα θεραπεία. Παράλληλα είσαι και αισθητικός για τις κυρίες που θέλουν να κάνουν μακιγιάζ νύφης και όχι μόνο, από ό,τι είδα, έτσι. Πραγματικά το μασάζ και το μακιγιάζ με έχουν κερδίσει. Από ό,τι βλέπω το μακιγιάζ σου, ας κάνουμε ένα κοντινό παρακαλώ για να δείξουμε το μακιγιάζ της Μαρίας, διότι κάνεις πραγματικά υπέροχη δουλειά στο μακιγιάζ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Σε αυτό το σημείο το μόνο που πρέπει απαραίτητα να δώσουμε είναι το τηλέφωνο για να επικοινωνήσει ο κόσμος εδώ μαζί σας. Το κατάστημά μας είναι στην Ιατρού Ζάνα 10, Μπότσαρη. Το τηλέφωνο είναι 844 418 και 845 193 και δεχόμαστε και τα bachelor party των μελονύφων. Καλέστε λοιπόν και κλείστε τώρα το δικό σας ραντεβού με την ευεξία και χαλάρωση εδώ στο The Thailand World Spa.